Μέχρι τώρα έχουμε δώσει βάση στην αναδομή. Η αναδομή πρέπει να είναι έτσι διαμορφωμένη ώστε όλα να λειτουργήσουν άψογα. Αλλά γιατί θεωρούμε τις θεμελιώσεις τόσο δεδομένες και πόσο σημαντική είναι μια θεμελίωση για την ακεραιότητα της αναδομής? Πάμε να δούμε τη φιλοσοφία της θεμελίωσης. Ο βασικός στόχος της θεμελίωσης είναι η ασφαλής παραλαβή των φορτίων της αναδομής και η μεταφορά τους στο έδαφος. Όταν λέμε φορτία, δεν εννοούμε μόνο το βάρος της κατασκευής και τα στατικά της φορτία, αλλά και όλα τα φορτία που ενδεχομένως θα προκύψουν από μια ενδεχόμενη δυναμική φόρτιση. Αν το καλοσκεφτούμε, θα διαπιστώσουμε πως είναι μια κουραστική δουλειά για τα στοιχεία της θεμελίωσης. Υπάρχουν αρκετοί τύποι θεμελίωσης. Για αρχή, οι θεμελιώσεις κατηγοριοποιούνται σε επιφανειακές και βαθιές. Στο σημερινό επεισόδιο θα ασχοληθούμε με τις επιφανειακές θεμελιώσεις για να δούμε πώς εδράζονται τα συγκεκριμένα κτίρια. Τα κτίρια λοιπόν που παρατηρούμε γύρω μας μπορεί να έχουν γενική κοιτόστρωση με μονομένα πέδιλα ή πεδιλοδοκούς. Ας δούμε τους τύπους αυτούς αναλυτικότερα. Η γενική κοιτόστρωση είναι ουσιαστικά η κάλυψη όλης της κάτωψης του θεμελίου με οπλισμένο σκυρόδεμα πάχους συνήθως 40 με 60 εκατοστά. Θεωρείται ένας ασφαλής τρόπος θεμελίωσης, καθώς μπορεί να υπάρχουν διάφοροι παράγοντες που να προκαλούν αμφιβολία για την ποιότητα ή την ανθεκτικότητα του εδάφους και να χρήζουν τους άλλους τρόπους θεμελίωσης αβέβαιους. Η κοιτόστρωση μπορεί να δημιουργείται έχοντας νευρώσεις, δηλαδή δοκούς που να βοηθούν στην εξομάλυνση των τάσεων, να είναι μια απλή κοιτόστρωση χωρίς νευρώσεις, να έχει κρυφοδοκούς, δηλαδή περιοχές χωρίς εμφανείς νευρώσεις αλλά με ενίσχυση στην όπληση, αλλά και να είναι μια κοιτόστρωση μεικτού τύπου, χρησιμοποιώντας δηλαδή ενισχύσεις με δοκούς ή τυχεία. Τα μεμονωμένα πέδιλα είναι αυτό που λέει το όνομά τους. Μεμονωμένα θεμέλια των υποστελωμάτων και κυρίως ανεξάρτητα το ένα από τη συμπεριφορά των άλλων. Τα πέδιλα αυτά διακρίνονται σε εύκαμπτα, δίσκαμπτα και ταυτοχρόνως μπορούν να είναι και έκεντρα, δηλαδή πέδιλα στα οποία το υποστήλωμα ή η φόρτιση δεν καταλήγει ακριβώς στο κέντρο τους. Τα εύκαμπτα πέδιλα λειτουργούν ως δοκάρια και κάθονται πάντα προς τα κάτω, έχουν δηλαδή οπλισμό στο κάτω μέρος τους. Τα δίσκαμπτα πέδιλα στοχεύουν στη δισκαμψία μέσω της χρήσης περισσότερου υλικού και της κονικής τους γεωμετρίας. Τέλος, η κατεξοχήν επιλογή θεμελίωσης που χρησιμοποιείται είναι αυτή της χρήσης των πεδιλοδοκών. Ο πεδιλοδοκός είναι ένας συνδυασμός του μεμονωμένου πεδίλου με τη δοκό. Ουσιαστικά, όλα τα μεμονωμένα πέδιλα συνδέονται μεταξύ τους με δοκούς, κάνοντας χρήση των πλεονεκτημάτων τόσο των πεδίλων όσο και των δοκών. Οι πεδιλοδοκοί παρέχουν στην κατασκευή μεγάλη αδράνεια και έτσι η λειτουργία της είναι πιο ικανοποιητική. Εάν παρατηρήσουμε όμως όλους τους τύπους θεμελίωσης, θα δούμε κάτι κοινό. Ότι όλοι έχουν μεγάλη επιφάνεια έδρασης. Αυτό συμβαίνει διότι θέλουμε το φορτίο που κατεβαίνει από το υποστήλωμα ή το τυχείο να έχει όσο πιο μεγάλη επιφάνεια γίνεται ώστε να κατανεμηθεί, βοηθώντας έτσι το έδαφος να το παραλάβει. Αν θυμάστε από το επεισόδιο με τις μονάδες του πολιτικού μηχανικού, η τάση είναι η δύναμη προς την επιφάνεια. Όσο πιο μεγάλη είναι η επιφάνεια, τόσο πιο μικρή είναι η τάση. Γενικά θέλουμε η φέρουσα ικανότητα του εδάφους να είναι μεγαλύτερη από τα φορτία που δέχεται, συν ένα συντελεστή ασφαλείας, και αυτό μπορούμε να το πετύχουμε απλά αυξομειώνοντας κατάλληλα την επιφάνεια των θεμελίων. Εκτός από το στατικό φορέα, οι θεμελιώσεις συνδέονται άρρηκτα με το έδαφος στο οποίο εδράζονται. Για παράδειγμα, οι κάτοικοι της Φλόριντα των ΗΠΑ δεν έχουν υπόγεια διότι το επίπεδο του υδροφόρου ορίζοντα, δηλαδή του υπόγειου νερού, βρίσκεται περίπου στο 1 με 1,5 μέτρο κάτω από τη γη και οι εργασίες αποστράγγισης φυσικά οδηγούν σε υπέρογκα χρηματικά ποσά. Ταυτόχρονα, ο ίδιος λόγος τους οδηγεί στο να μην κατασκευάζουν βαριές κατασκευές από σκυρόδεμα. Και στο επεισόδιο της αστοποίησης είδαμε μερικές συνέπειες του νερού στις θεμελιώσεις. Ένα ακόμα πρόβλημα κάποιων περιοχών είναι πως τα εδάφη θεμελίωσης περιέχουν ραδόνιο. Το ραδόνιο είναι ένα καρκινογόνο αέριο που διαμέσου των πόρων του σκυροδέματος μπορεί να φτάσει στα υπόγεια, προκαλώντας την ακούσια εισπνοή του από τους ενίκους. Ο τύπος της θεμελίωσης εξαρτάται από πολλούς παράγοντες και δεν μπορεί να δοθεί μια ξεκάθαρη απάντηση στο ποιος είναι ο καλύτερος. Οι προτιμήσεις των μηχανικών από άποψη μελέτης κατασκευής
Ο τύπος του εδάφους και η κατάστασή του, καθώς και ο οικονομικός παράγοντας, είναι μερικά από τα στοιχεία που θα οδηγήσουν στην κατάλληλη επιλογή. Στο επόμενο επεισόδιο θα ασχοληθούμε με τις βαθιές θεμελιώσεις και θα δούμε τι συμβαίνει όταν ένα έδαφος αδυνατεί να παραλάβει τα φορτία στο βάθος που θέλουμε. Σας ευχαριστώ που μείνατε μαζί μου και μέχρι την επόμενη φορά είμαι ο Στάθης και αυτό ήταν το Civil Lab.